Η Άννα Νταλάρα σημειώνει πως το μεταναστευτικό συμβάλλουν εκτός από την Τουρκία και όσες πρεσβείες δεν δέχονται πίσω τους παράνομους μετανάστες. Δεν είναι μόνο η Τουρκία. Έχουμε άρνηση. Μέχρι και παρελκυστική, θα το έλεγα, τακτική των πρεσβειών των χωρών καταγωγής αυτών που έρχονται παράνομα, που δεν συνεργάζονταν να εκδοθούν τα απαραίτητα ταξιδιωτικά έγγραφα. Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε για να συνομιλήσουμε για το θέμα αυτό την κυρία Άννα Νταλάρα, Υφυπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Καλησπέρα, κυρία Υπουργέ. Καλησπέρα σας. Τον βουλευτή, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Το βουλευτή και πρώην Υπουργό της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Προκόπη Παυλόπουλο. Καλησπέρα, κύριε. Καλησπέρα, πολλές ευχές, κύριε Χατζηνικολάου. Τον κύριο Κυριάκο Βελόπουλο, βουλευτή του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Καλησπέρα, κύριε Βελόπουλε. Καλησπέρα σε όλους, χρόνια πολλά. Και τον κύριο Δημήτρη Στρατούλη, μέλος της Πολιτικής Γραμματείας του Συνασπισμού. Κύριε Στρατούλη, καλησπέρα και σε εσάς. Γεια και χαρά και χρόνια πολλά. Από εσάς θα ξεκινήσω, κύριε Στρατούλη, χρόνια πολλά, ρωτώντας για ποιο λόγο χαρακτηρίζεται ντροπή το φράκτη. Πρώτο, γιατί είναι βάρβαρο μέτρο. Δεύτερο, γιατί είναι απάνθρωπο. Τρίτο, γιατί είναι αναποτελεσματικό. Όπου έχει δοκιμαστεί, και κυρίως με το παράδειγμα στα σύνορα των ΗΠΑ με το Μεξικό, αυτό το οποίο είχε ως αποτέλεσμα είναι να εκτρέψει τις ροές της μετανάστευσης προς άλλα σημεία των συνόρων. Καθιστά πάρα πολύ επικίνδυνη την μετάβαση των μεταναστών στην Ελλάδα, με αποτέλεσμα να κερδοσκοπούν ακόμα περισσότερο τα κυκλώματα των δουλεμπόρων. Θα έχουμε ανθρωπιστικές καταστροφές. Ήδη στο τείχος ΗΠΑ Μεξικού 5.600 έχουν πεθάνει μετανάστες τα τελευταία χρόνια προσπαθώντας να περάσουν. Και τέλος, μπορεί να έχουμε και γεγονός πολεμικής προβοκάτσιας με την Τουρκία, γιατί αν είναι βράδυ δεν μπορείς να ξεχωρίσεις το αν αυτός που περνάει ή αν αυτός που είναι δίπλα σου είναι μετανάστης, είναι Τούρκος ή οποιοδήποτε άλλος. Και πιθανόν να έχουμε και άλλα προβλήματα εάν κάποιος σηκώσει να πυροβολήσει και να σκοτώσει άνθρωπο. Και επίσης είναι και παραβιάζει και δικαιώματα, γιατί αυτό που είπε ο κύριος Παπουτσής, τον άκουσα προσεκτικά πριν, λέει όποιος δικαιούται άσυλο ή προστασία θα το διασφαλίσουμε. Πώς θα το διασφαλίσεις αυτό το πράγμα? Πού ξέρεις αν κάποιος φτάνει στο στίχος, είναι από εμπόλεμη ζώνη που δικαιούται πολιτικό άσυλο ή είναι απλά οικονομικός μετανάστης? Είμαστε σε δελτίο ειδήσεων, πρέπει οι τοποθετήσεις να είναι σύντομες, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Τέλειωσε. Κύριε Βελόπουλε. Αν θα τα έλεγε αυτά ο κ. Παπουτσής πριν 3 χρόνια, θα κινδύνευε με διαγραφές από το Πασόκ. Λέει κάτι που λέμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, κ. Χατζηνικολάου, το ξέρετε καλύτερα από μένα. Αισθάνεστε δικαιωμένοι από την απόφασή του? Είναι η δικαιώση τη λογική, όχι η δική μας δικαιώση. Θεωρώ ότι κάποια στιγμή πρέπει να τα λέμε τα πράγματα ως έχουν. Άλλο το επιθυμητό, άλλο το εφικτό. Τα σύνορα Μεξικού ΗΠΑ είναι τεράστια, δεν έχουν σχέση με τα 150 χιλιόμετρα που έχουμε εμείς. Κάνει λάθος ο κ. Στρατούλη, συγκρίναμε πράγματα. Θα πω όμως το εξής. 20 χρόνια κυβερνητικής απαραξίας για ορθή μεταναστευτική πολιτική οδηγεί στους φράχτες σήμερα, κ. Χατζηνικολάου. Και το λέω αυτό για να το καταλάβετε. Δεν λύνει το πρόβλημα. Με 15 χιλιόμετρα στα 105 χιλιόμετρα συνόρων δεν λύνει το πρόβλημα. Εξάλλου δεν έχουμε συμφωνήσει με Αφγανιστάν και Πακιστάν για επαναπρόθεση. Είναι, θα έλεγα, ένα πυροτέχνημα. Χρειάζεται σοβαρή μεταναστευτική πολιτική. Θεωρώ ότι η κυβέρνηση το λειτουργεί σήμερα σπασμωδικά, δίκαινα, αν θέλετε, θεάματος για να λύσει ένα πρόβλημα το οποίο διωγγώθηκε. Και να ξεκαθαρίζουμε και τις θέσεις μας, κ. Στρατούλη. Είμαστε ευρωπαϊκή χώρα. Είμαστε. Έχετε να προτείνετε, κύριε Βελόπουλε, κάποια άλλα μέτρα άμεσης απόδοσης? Ό,τι συμβαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά είναι συγκεκριμένα μέτρα. Έχουν πάρει αυστηρά μέτρα και η Μέγκελ και η Σουηδία και η Δανία και η Ιταλία και η Ισπανία αποτροπής να μην έρχονται εδώ. Το ζητούμενο λοιπόν είναι, θέλουμε να μην έρχονται, κύριε Στρατούλη, ή θέλουμε να έρχονται? Κύριε Βελόπουλε, όταν πεινάει ο άλλος και είναι απελπισμένος, δεν τον σταματάς ούτε με φράχτη ούτε με τίποτε. Άρα πρέπει να πολεμήσεις τις αιτίες. Γιατί με ρωτήσατε. Τις αιτίες, κύριε Βελόπουλε. Να τους κρατήσεις στις χώρες τους. Έτσι τα ανακόπτεις. Και τους κρατάς όταν υπάρξουν ευρωπαϊκά και παγκόσμια προγράμματα ανάπτυξης των χωρών τους. Και δεύτερο, να ζητήσει η κυβέρνηση αναθεώρηση. Ακούστε με, κύριε Βελόπουλε, αναθεώρηση του Δουβλίνου 2. Είναι εγκλωβισμένοι εκατοντάδες χιλιάδες μετανάστες στη χώρα μας. Να πάρουν ταξιδιωτικά έγγραφα, να φύγουν, να πάνε στη Δύση, εκεί που θέλουν να πάνε. Δεν μ' αρέσει να ομιλώ πάνω στον άλλον. Μα σας μιλάω για τη συνθήκη του Δουβλίνου 2. Κύριε Στρατούλη, αφήστε τον κύριο Βελόπουλο. Υπάρχουν και Έλληνες οι οποίοι πεινούν, κύριε Στρατούλη. Δεν θα λύσω εγώ το παγκόσμιο πρόβλημα των πλουτοπαραγωγικών πηγών που παίρνουν από το Αφγανιστάν, από την Αφρική, από το Πακιστάν, οι πολυεθνικές εταιρείες. Θα προστατεύσω τα σύνορά μου, κύριε Στρατούλη. Γι' αυτό έχω στρατό, γι' αυτό έχω αστυνομία. Όχι ανεπιθύμητοι λαθρομετανάστες. Να δούμε πώς χρειαζόμαστε και να πάμε και σε ένα δημοψήφισμα για να δούμε η μειοψηφία, κύριε Στρατούλη, μπορεί να επιβάλλει την άποψή της? Σαφώς και όχι. Κύριε Βελόπουλε, εκατοντάδες χιλιάδες μετανάστες θέλουν να φύγουν στη Δύση και είναι εγκλωβισμένοι στη χώρα μας. Στην Αθήνα, στον Πειραιά, στην Πάτρα.
Καταλάβατε. Πρέπει να τους όσους δικαιούνται πολιτικό άσυλο γιατί είναι από εμπόλεμες περιοχές να τους δώσει να φύγουν να πάνε εκεί που θέλουν. Και ταυτόχρονα να δώσει ταξιδιωτικά έγγραφα να φύγει το 80% των ανθρώπων. Θέλει να φύγει. Παρακαλώ κύριε, μην με αναγκάσετε, σας παρακαλώ να κλείσω μικρόφωνα. Δεν το έχω κάνει ποτέ. Θα είναι ενός είδους φράχτης αυτός στην επικοινωνία μας και δεν τον θέλω καθόλου. Ο κύριος Παυλόπουλος. Ευχαριστώ κύριε Χατζηνικολάου. Το πρόβλημα της μετανάστευσης είναι πρώτα απ' όλα ευρωπαϊκό. Άργησε να το καταλάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση, το κατάλαβε κυρίως το 2009. Είχαμε πραγματικά φτύσει αίμα να τονίζουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή την παράμετρο και ευτυχώς ο κύριος Ζακ Μπαρό την εποχή εκείνη επίτροπος με ιδιαίτερη ευαισθησία έσκυψε το πρόβλημα, ήρθε στην Ελλάδα, μπήκε ο Frontex εδώ, ξεκίνησε η καταδίκη της Τουρκίας, ξεκίνησαν οι μεγάλες προσπάθειες με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί μέχρι τότε δεν είχαμε καν τη βοήθεια. Πάντως γιγαντώθηκε το πρόβλημα επί των ημερών σας στο κυβερνητικό. Θα με συγχωρέσετε να πω ότι γιγαντώθηκε όχι το πρόβλημα. Γιγαντώθηκε λόγω των γεγονότων της εποχής εκείνης η είσοδος λαθρομεταναστών. Θυμάστε ποια ήταν τα γεγονότα. Και βεβαίως στην εποχή εκείνη τέθηκε το πρόβλημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία για πρώτη φορά ευαισθητοποιήθηκε. Κάτι άλλο, κύριε Χατζηνικολάου. Να θυμάστε ότι ενώ μπαίνανε από τα θαλάσσια σύνορά μας 50 με 60.000 τα προηγούμενα χρόνια, μετά την τοποθέτηση του Frontex στα θαλάσσια σύνορά μας, μέσα σε ένα μόλις χρόνο, μέσα στο 9, έπεσαν από τους 55.000 μόλις τους 6-7. Άλλο αν το θέμα γιγαντώθηκε μετά στον Εύρο, ακριβώς επειδή, και εδώ θα ήθελα να το πω, ότι το μεγάλο πρόβλημα με τούτη την κυβέρνηση δεν είναι ότι δημιουργεί το φράχτη. Είναι δικαίωμά μας, το απόλυτο δικαίωμά μας και νομικά και ηθικά να δημιουργήσουμε το φράχτη. Συμφωνείτε εσείς από ό,τι καταλαβαίνω. Και όχι μόνο συμφωνούμε με την έννοια δηλαδή ότι έχουμε το δικαίωμα και είναι το απόλυτο δικαίωμα, και είναι αφροσύνη από την πλευρά ορισμένων πολιτικών δυνάμεων να θεωρούν ότι νομικά δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Είναι το δικαίωμά μας το απόλυτο. Όμως, κύριε Χατζηνικολάου, το να φτιάχνεις ένα φράχτη, αλλά από την άλλη πλευρά ένα ολόκληρο χρόνο και περίπου 15 μήνες. Από τη μια πλευρά να μην έχει προχωρήσει τα κέντρα τα οποία είχαμε προγραμματίσει να γίνουν. Από την άλλη πλευρά, να μειώνει την αστυνόμευση. Και το τρίτο και το κυριότερο, να έχει ψηφίσει ένα νόμο, ο οποίος αφορά την απονομή της ελληνικής ηθαγένειας, ο οποίος είναι πραγματικός κράκτης για τους λαθρομετανάστες, και να άρχισε επίσης το περασμένο καλοκαίρι, και να μειώνεις. Και ποιος το έκανε αυτό? Ο κύριος Παπανδρέου, ο οποίος είχε υπογράψει τη συμφωνία με τον Ισμαήλ Τζέμ, και ενώ είχε μπει σε εφαρμογή και άρχισε να εφαρμόζεται, ήρθαν παρακαλώ πάρα πολύ και με τη συμφωνία που υπογράφηκε το καλοκαίρι, όχι μόνο δεν ενεργοποιήθηκε η συμφωνία αυτή, αλλά στην πραγματικότητα μειώθηκε, διότι δεν είναι πια το λιμάνι της Μύρνης που είναι το κεντρικό λιμάνι για την επανεισδοχή, και έχουμε πλαφόν. Παρακαλώ, δεχθήκαμε να βάλουμε πλαφόν αντί να υποχρεώσουμε την Τουρκία, όπως το είχαμε καταφέρει, να παίρνει εκείνους τους οποίους υποχρεώται να πάρει πίσω. Και μια τελευταία κουβέντα, κύριε Χατζηνικολάου. Η υποκρισία από την πλευρά της Ευρώπης πρέπει να σταματήσει σε δύο επίπεδα. Το ένα, δεν μπορεί να λέει ο κύριος Παπουτσής, και αν το λέει δεν θα το καταφέρει, ότι πρέπει να φεύγουν από την Ελλάδα εκείνοι που είναι παράνομοι και να πηγαίνουν στις χώρες από τις οποίες προέρχονται, διότι δεν το δέχονται οι χώρες και πρέπει να υπογραφεί συμφωνία επανεισδοχής. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο με κοινοτική συνδρομή. Πρέπει η Ευρώπη να υπογράψει αυτές τις συμφωνίες, είτε θέλει να το καταλάβει είτε όχι. Και σε ό,τι αφορά το άσυλο, η Ευρώπη πρέπει να καταλάβει ένα πράγμα. Πρέπει να αλλάξει αμέσως το Δουβλίνο 2. Το Δουβλίνο 2, ο κανονισμός, είναι μια απαράδεκτη αδικία, διότι σου λέει ότι μόνο στη χώρα εκείνη από την οποία μπήκες μπορεί να ζητήσει άσυλο. Αυτό είναι εναντίον της Ελλάδος, και συγκρίσεις που γίνονται και άκουγα προηγουμένως να γίνονται μεταξύ Ελλάδος, παραδείγματος χάρη, Σουηδίας, και τι κάνουνε, είναι απαράδεκτες, διότι άλλος ο αριθμός που δεχόμαστε εμείς λόγω της γεωγραφικής μας θέσης, και άλλες οι μάζες τις οποίες δέχεται η Σουηδία, παραδείγματος χάρη. Κυρία Υπουργέ, τι λέτε? Συμφωνώ σε ένα πολύ μεγάλο μέρος με τον κύριο Παυλόπουλο και σε ένα κομμάτι με την θέση του συνασπισμού. Να πω μόνο στον κύριο Παυλόπουλο, τον οποίον εκτιμώ, και πρέπει να αναγνωρίσω ότι με τον νόμο του 2005 άρχισε να μπαίνει μία σειρά στο μεγάλο θέμα του μεταναστευτικού, που στο οποίο ηρίστο εμπαρόδο εμπλέκονται αρκετά υπουργεία, γιατί είναι μεικτό το θέμα της μετανάστευσης ανθρώπων διαμενόντων εδώ και ανθρώπων χωρίς χαρτιά. Και να πούμε, επειδή μιλήσατε κύριε Υπουργέ για το πρωτόκολλο επανεισδοχής με την Τουρκία, οι αιτήσεις ήταν 79.000, παρέλαβαν 5.000 και τακτοποίησαν, απεδέχτησαν 2.500. Η Τουρκία με δύο λόγια μας κοροϊδεύει. Και τώρα το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Συνεχίζει πάρα πολύ να σφυρίζει κλέφτικα. Ανοίγει μια μεγάλη αγκαλιά, χωρίς σύνορα, όπως λέει, αλλά όπως ξέρετε δεν υπογράφει το πρωτόκολλο, το πραγματικό πρωτόκολλο, όχι το πρωτόκολλο, τη συμφωνία επανεισδοχής, διότι δεν θέλει να προσδιορίσει σύνορα. Μας αγαπάει χωρίς σύνορα. Νομίζω ότι συμφωνούμε
αλλά να ένα θέμα από ο κ. Παπανδρέου στο Ερζερούμ. Ο κ. Παπανδρέου ήταν πάρα πολύ αυστηρό στο Ερζερούμ και μίλησε για το Αγαθονήσι, κράτησε αποστάσεις και αυτός είναι ο λόγος που ο κύριος. Δεν είναι λίγο αυτό. Να σας αφήσω, γιατί το μόνο που δεν μ' αρέσει είναι για ανθρώπους και καθηγητάς σαν και εσάς να μιλάω πάνω από τη φωνή τους. Ολοκληρώστε να απαντήσω, γιατί ξέρω ότι σας εκτιμώ και δεν μου αρέσει. Είπα μονάχα δεν το ξέρω αυτό. Καλό θα ήταν ο κ. Παπανδρέου να έχει θέσει το θέμα του Ερζερούμ, αυτό το θέμα στην Τουρκία. Παρακαλώ. Γιατί δεν βγήκε τίποτα άλλο. Όχι. Ο κύριος Παπανδρέου έχει σαφή θέση για το μεταναστευτικό και μια και μιλάμε για το φράχτη, για να απαντήσω και στο συνασπασμό που σέβομαι και εκτιμώ, ο φράχτης είναι μόνο ένα προσωρινό μέτρο και μακάρι να μην τον κάναμε το φράχτη και να μπορούσε η Τουρκία να κάνει αυτό που πρέπει. Κυρία με άλλα Καλάρα, λόγια, να μην δίνει στην Αλγερία και στο Μαρόκο πάσα να έρχονται εδώ που δεν είναι καν οικονομικοί μετανάστες, κύριε Στρατούλη. Είναι τράφικερς. Είναι οι άνθρωποι που κάνουν εγκλήματα και οι ίδιοι οι μετανάστες. Ξέρετε ότι ασχολούμαι με το μεταναστευτικό. Έχουμε δουλέψει με πολλούς από εσάς πολλά χρόνια στην ζωή μου πριν ασχοληθώ με την πολιτική. Δεκάδες χρόνια. Και ξέρετε πολύ καλά ότι οι ίδιοι οι μετανάστες ανησυχούν πάρα πολύ. Συν αυτό το πολύ βασικό ότι υπάρχουν Έλληνες πατριώτες εντός μεγάλων εισαγωγικών και αγγυλών που για 30 ευρώ νοικιάζουν διαμερίσματα σε ανθρώπους που είναι υγειονομικές βόμβες με μία σόμπα 100 άτομα μέσα σε έναν χώρο. Κυρία Υπουργέ, αναφέρθηκε πριν από λίγο η Σουηδία. Η Σουηδία έχει πάρει μια απόφαση, πολιτική απόφαση, ότι δεν θέλει μετανάστες πάνω από το 10% του πληθυσμού της. Υπάρχει στη σκέψη της κυβέρνησης το να πάρουμε μια αντίστοιχη απόφαση, να μετρήσουμε δηλαδή, οικονομικά να μετρήσουμε, τι αντέχουμε και τι χρειαζόμαστε. Απολύτως, αυτό είναι το σχέδιο. Ένα κομμάτι πολύ μικρό που μου αναλογεί, γιατί υπάρχουν συναρμόδια υπουργεία, είναι να γίνει ένας μεταναστευτικός χάρτης, ήδη προκηρύσσεται αυτές τις μέρες, που τι σημαίνει? Μια ποιοτική ανάλυση των μεταναστών. Ποιοι είναι πού, κύριε Χατζηνικολάου, και ποιες είναι οι δεξιότητές τους. Να πούμε λίγο και τα πράγματα έξω από τα δόντια. Έχουμε αυτό το χάλι με τους ανθρώπους που δεν μπορούν να ζήσουν και κινδυνεύει η ζωή τους, και σε αυτό θα συμφωνήσω, κύριε Στρατούλη, ότι δεν έρχονται εδώ για να κάνουν διακοπές. Είναι άνθρωποι απελπισμένοι, διωγμένοι από τις χώρες τους, πολλές φορές από πολέμους, από κλιματικές αλλαγές, αλλά εν πάση περιπτώσει βλέπετε ότι δεν αντέχουν να ζήσουν ανθρώπινα. Ξέρετε ότι τρώμε καμπάνες καθημερινά, διότι συσσωρεύονται στα ΕΧΠΑ, αυτά τα κέντρα κράτησης, δεκάδες άνθρωποι με άθλιες συνθήκες. Και βλέπω ότι διαφωνείτε με τα κέντρα πρώτης υποδοχής που ανήγγειλε ο κύριος Παπουτσής. Γιατί διαφωνείτε? Γιατί είναι στρατόπεδα συγκέντρωσης και δεν είναι, για όνομα του Θεού, φιλοξενίας. Κύριε Στρατούλη, είναι απόλυτα, θα γίνουν κέντρα φιλοξενίας. Δεσμεύομαι εγώ μπροστά σε εκλεκτούς δημοσιογράφους και στον κόσμο που μας ακούει. Αυτό σημαίνει και πει κέντρα πρώτης υποδοχής, scanning για την υγεία τους, δηλαδή σκανάρισμα, και την ταυτότητά τους. Και αυτό που είπε ο κύριος Βελόπουλος, πού θα τους βρούμε? Όχι, κύριε Βελόπουλε, υπάρχει το Eurodesk που τους βρίσκουμε παντού. Υπάρχουν άνθρωποι που αναγνωρίζουν τις διαλέκτους τους ακόμα και χωρίς χαρτιά και αποδίδονται τα του Κέσαρο στο Κέσαρι και τα του Θεού το Θεό, στον οποίο πιστεύετε και στον οποίο λέτε εσείς όσοι μισείς εταίρο μη ποιήσεις. Κύριε Χατζηνικολάου, μια μικρή παρατήρηση 15 δευτερολέπτων. Σε αυτό που είπατε προηγουμένως για τη Σουηδία υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Η Σουηδία λέει ότι θα κάνει ποσόστοση σε ό,τι αφορά τους νόμους μετανάστες που μπορεί να δεχτεί. Αυτό είναι εύκολο να το κάνεις. Εκείνο που είναι αδιανόητο και δεν θα ήταν δυνατόν είναι όταν έχεις τους παράνομους μετανάστες, τους λαθρομετανάστες που κουβαλάνε δουλέμποροι. Εκεί δεν μπορείς να κάνεις τίποτα παρά να υφίστασει αυτά που υφίσταται η Ελλάδα και πρέπει να καταλάβει η Ευρώπη τι ευθύνη φέρει. Και σε ό,τι αφορά το ζήτημα των κέντρων φιλοξενίας. Έχει κάνει μια δήλωση στη Real News που κυκλοφορεί την Κυριακή. Μας έχει δηλώσει ότι στη χώρα θα μείνουν μόνο οι νόμιμοι μετανάστες. Κύριε Χατζηνικολάου, είναι εύκολο να το πει κανείς αυτό, αλλά σας ξανατονίζω, για να γίνει έτσι πρέπει οι χώρες που μας στέλνουν τους παράνομους μετανάστες, παραδείγματος χάρη το Πακιστάν,
παραδείγματος χάρη το Αφγανιστάν, παραδείγματος χάρη το Ιράν, να υπογράψουν συμφωνίες επανής δοχής. Και επειδή δεν το δέχονται αυτές, πρέπει να κινητοποιηθεί η Ευρώπη και δεν μπορεί η Ευρώπη να ακολουθεί την πολιτική του Στοδοκαμήλου. Είναι συνυπεύθυνοι γιατί υπερασπιζόμαστε κοινά σύνορα. Τα ευρωπαϊκά σύνορα υπερασπιζόμαστε. Ευχαριστώ όλους. Κυρία Νταλάρα, πείτε μισή φράση για να κλείσουμε, γιατί μιλήσατε λιγότερο από όλους. 9 ταξίδια για να σηκωθεί το Δουβλίνο και έχουμε κάποιες θετικές αντιδράσεις και ξέρω ότι ο κύριος Παυλόπουλος, που είναι σόφρον άνθρωπος, αλλά και ο κύριος Στρατούλης, αυτό ενδεχομένως και εσείς, κύριε Βελό, θα συμφωνήσετε ότι αυτό είναι η ουσία. Να σηκωθεί το Δουβλίνο 2. Είμαστε η είσοδος όλων των μεταναστών. Τελείως. Ευχαριστώ όλους. Συμφωνούμε στη λογική και ότι συμφωνείτε μαζί μας. Αυτό είναι...